υπόψη ότι έτσι μοίραζε ο Χατζαντάρης με τον Καραγιώζη. Ένα δικό μου, ένα δικό σου, ένα δικό μου. Ένα δικό σου, ένα δικό μου, ένα δικό μου. Αυτό για το κατάκι. Σε βλέπω κιόλας. Να δούμε Γιάννη λιγάκι να δω τι έχει εκεί πέρα μέσα. Ψάρια. Αυτά χτυπιούνται ακόμα. Βγάλει να χτυπιέται. Ο Τσιπούρος Βίλη, της Γεωργίας. Και εδώ πέρα. Εδώ έχει ψάρια. Αυτό το ξέρεις. Άμα θες ψάρια υπάρχει εδώ πέρα. Εδώ κοιτάω. Πού να δω. Θα χτυπιέται. Τράβα το λίγο. Τώρα, ηρέμησε. Κονέσαι ρε. Άστα, μην τα παιδεύουμε. Άντε, βάμος. Πάμε να ψοκάρβουν.